Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα, κυρίες, κύριοι, είστε συντονισμένοι στην φωνή της Ελλάδας. Στο ραδιόφωνο της ΕΡΤ που με τη συνδρομή της τεχνολογίας είναι η γέφυρα που ενώνει τους Έλληνες και τους φιλέλληνες όπου γης με την Αθήνα. Κοντά σας είναι η εκπομπή Έλληνες Παντού. Ο κύριος Παναγιώτης Ιατρίδης ρυθμίζει την ποιότητα του ήχου που φτάνει στους δέκτες σας και ο Θανάσης Χούπης που είναι στο μικρόφωνο της εκπομπής μαζί με τις ευχές σας απευθύνουμε θερμό καλωσόρισμα σε εσάς και στον εκλεκτό σημερινό καλεσμένο της εκπομπής που είναι ο δόκτωρ θεολογίας, βυζαντινολόγος, αρχιμανδρίτης Παντελεήμων Τσορμπατζόγλου, ο αρχιερατικός προϊστάμενος του Ιερού Ναού Αγίων Αναργύρων Ψηρή που είναι ταυτισμένο με τον Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη. Σεβαστέ δόκτωρα πατέρα Παντελεήμωνα Τσορμπατζόγλου, καλώς ορίσατε. Καλώς σε βρίσκω, χρόνια πολλά. Λοιπόν, αναγκαστικά θα αρχίσουμε από τον Παπαδιαμάντη, γιατί είναι ταυτισμένος στην ελληνική έτσι, θρησκευτική και γενικότερα την ζωή των πιστών για πολλά χρόνια, πολλές δεκαετίες, με τα χριστουγεννιάτικα διηγήματά του, και θα ήθελα να ρωτήσω για έναν λειτουργό του Υψίστου, ο οποίος λειτουργεί σε έναν χώρο, σε έναν ναό στους Αγίους Αναργύρους Ψηρή, όπου είναι ζωντανή ακόμα και σήμερα, έτσι είναι αποτυπωμένη η σκιά του μεγάλου της ελληνικής λογοτεχνίας. Πώς είναι τούτες οι μέρες των Χριστουγέννων και για σας και για το εκκλησιάσμά σας? Το Ψηρή και ο Παπαδιαμάντης είναι ταυτισμένα, διότι στο Ψηρή ο Παπαδιαμάντης πέρασε όλο του το βίο. Αν εξαιρέσουμε κάποιους μήνες που είχε μείνει στην Αθήνα και στην πλατεία Ομονίας, η υπόλοιπη του βιωτή στην Αθήνα ήταν στο Ψηρή και λίγο προς το τέλος που μετακόμισε στη Δεξαμενή. Η περιοχή του Ψηρή ονομάζεται από τους Ψαριανούς, γιατί το νησί το λέγανε Ψήρα, έτσι ονομάστηκε Ψηρή. Τώρα κάποιος από εκεί βρέθηκε και αγόρασε κάτι και ονόμασε και έδωσε το όνομα στην περιοχή του Ψαριανού, ότι ήταν δηλαδή το Ψηρή, ή εγκαταστάθηκαν ψηριώτες. Πάντως σημασία έχει ότι είχαν εγκατασταθεί νωρίς Κυκλαδίτες. Ήταν από τις πρώτες περιοχές της Αθήνας που ρημοτομήθηκε όταν έγινε η Αθήνα η πρωτεύουσα του ελληνικού κράτους. Επομένως η ρημοτομία της περιοχής παραμένει η ίδια από την εποχή του Παπαδιαμάντη, και κοντά σε αυτό, στις περιγραφές που έχει ο Παπαδιαμάντης στα πάρα πολλά αθηναϊκά του για τους δρόμους της Αθήνας ή για τα σπίτια, έχουμε τη δυνατότητα με τη φαντασία μας να αναπλάσουμε εκείνη την εποχή και όλο εκείνο το περιβάλλον. Και φυσικά ο Παπαδιαμάντης παρουσιάζει μια Αθήνα εκείνης της εποχής, η οποία παρόλη την παλιά εποχή δεν ήταν ούτε η Αθήνα της αθωότητος, ούτε η Αθήνα της καλής εποχής, διότι μέσα και με τα διηγήματά του, αλλά και με την ταλαιπώρια της προσωπικής του ζωής, δείχνει ότι ο κόσμος πάντοτε είχε προβλήματα και ποτέ δεν ήταν η εποχή, όπως θέλουμε να αναπολούμε και να λέμε, τις παλιές καλές εποχές. Κάθε εποχή ήταν δύσκολη. Πολύ δε περισσότερο ο Παπαδιαμάντης από τη θέση που είχε και με το δημοσιογραφικό μάτι που έβλεπε, κατανοούσε και ανέλυε τις καταστάσεις, και έτσι έχει περάσει μέσα στα διηγήματά του. Δείχνει εκεί τα αδιέξοδα της κοινωνίας και τα προβλήματα τα οποία ζούσαν, και μάλιστα αυτή την εποχή. Ας πούμε, έχει τον ξεπεσμένο Δερβίση, ο οποίος είναι αυτή την εποχή του χειμώνα. Μας φέρει στο μυαλό πάρα πολλούς αστέγους που έχουν οι μεγαλοπόλεις μας, τα προβλήματα που είχαν. Οπότε με τον τρόπο αυτόν κατανοούμε πόσο επίκαιρος είναι ο Παπαδιαμάντης και πόσο η ματιά του είναι χρήσιμη και για την εποχή μας. Αυτή η ματιά του, και το είπα νωρίτερα, μπήκε σε μια διαδικασία ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης να την περάσει και να έχει και μια διαχρονική, όπως το αναδείξατε νωρίτερα,
αγαπητέ μου Αρχιμανδρίτη δόκτορα Παντελεήμωνα Τσορμπατζόγλου. Αυτή η ματιά του είναι πιο ζωντανή εξαιτίας κάποιων προσπαθειών στις οποίες πρωταγωνιστήσατε εκεί, και μάλιστα θα έλεγα ότι οι συγκεκριμένες προσπάθειες ενέπνευσαν και πολλούς άλλους ανθρώπους. Θέλω με την ευκαιρία και πριν μπούμε σε πιο βαθιά νερά να σταθούμε λίγο στην ανάδειξη του κελιού του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη, αυτού του υπέροχου λογοτέχνη, ο οποίος πραγματικά με αυτά που μας άφησε, ειδικά με τούτες τις μέρες των Χριστουγέννων, είναι ταυτισμένος. Είναι ταυτισμένος. Το κελί του Παπαδιαμάντη που διασώζεται στον περίβολο του ναού των Αγίων Αναργύρων στο Ψηρή. Υπάρχει το κτίσμα στο οποίο είχε φιλοξενηθεί από τον νεοκόρο του ναού, τον φίλο του και τον συνοδοιπόρο του στο Άγιο Όρος, τον μοναχό τον Ήφωνα, ο οποίος όταν βρέθηκε στην Αθήνα για λόγους υγείας στο οφθαλμιατρίο να φροντίσει τα μάτια του, για να βιοποριστεί, είχε προσληφθεί από την Επιτροπή του Ναού ως νεοκόρος. Οπότε σε μία νεροποντή, ποιος μας θυμίζει κάποιες νεροποντές που ζήσαμε το τελευταίο καιρό, κατέρευσε η στέγη της ταπεινής οικίας που έμενε στην οδό Αριστοφάνους και τον περιέθαλψε ο φίλος του, και έτσι σε έναν ταπεινό χώρο, ο οποίος χωριζόταν με ένα πατάρι, ο ένας κοιμόταν κάτω και ο άλλος κοιμόταν στο πατάρι, πάνω σε ένα χειρόστρωμα. Και αυτό παραμένει από και την εποχή εκείνη, δεν έχει, ίσως πρέπει να είναι το αρχαιότερο εν ζωή κτίσμα της περιοχής του Ψηρή, και το έχουμε αναδείξει και για να έχουμε μία αίσθηση της εικόνας εκείνης της εποχής που ζούσε ο Παπαδιαμάντης. Είναι ένας μικρός χώρος που οι άνθρωποι κατά τις συνήθειες εποχής εκείνης και με τα πενίχαρα μέσα που διαθέτανε, στο σπίτι πηγαίνανε μόνο για να κοιμηθούν. Δεν είχε ο ταπεινός ο κόσμος την πολυτέλεια των πολλών των μεγάρων, και πολύ δε περισσότερο να θερμαθούν το χειμώνα αυτά τα μέγαρα. Έτσι ήταν σαφής η αντίθεση ανάμεσα στα μεγάλα μέγαρα που υπήρχαν στην εποχή εκείνη, με ονόματα διάσημα πριγκίπων και μεγιστάνων, και το ταπεινό κελάκι αυτό που ήταν ο Παπαδιαμάντης. Και έτσι μπορούσε από τη γωνιά που ήταν, και μάλιστα λίγο παρακάτω από το ναό των Αγίων Αναργύρων υπάρχει η μπακαλοταβέρνα του Καχρημάνη, όπου την είχε σαν γραφείο, σαν αίθουσα υποδοχής, όλα τα έκανε εκεί πέρα στην μπακαλοταβέρνα του Καχρημάνη. Εκεί από τη γωνιά που καθόταν μπορούσε να βλέπει τους ανθρώπους που μπαίνανε, αγοράζαν αυτές τις μέρες με τις λίγες δεκάρες που μπορούσαν να έχουν για να έχουν κάτι στο γιορτινό τραπέζι. Και πάρα πολλά από αυτά τα μεταφέρει στα διηγήματά του, τα οποία ουσιαστικά είναι φωτογραφίες της εποχής. Και επειδή, όπως είπαμε, είχε δημοσιογραφικό μάτι, αυτές οι φωτογραφίες μέχρι σήμερα αντέχουν. Μάλιστα. Θέλω να έρθουμε, αγαπητέ μου δόκτορα θεολογίας και βυζαντινολόγια, πατέρα Παντελεήμωνα Τσορμπατζόγλου, Αρχιμανδρίτη, να έρθουμε στο γεγονός αυτό καθ' αυτό της γέννησης του Χριστού, και ιστορικά, αλλά και να δούμε στην συνέχεια ποια είναι εκείνα τα στοιχεία τα οποία η συγκεκριμένη ιστορική στιγμή αφήνει για την ανθρωπότητα, τα οποία δεν έπαψαν έκτοτε να επηρεάζουν την πορεία του κόσμου. Αν το δούμε ιστορικά, η γέννηση του Ιησού, τι ακριβώς, μαζί με όλα αυτά βέβαια τα οποία συνόδευσαν τον βίο του, τι ακριβώς σημαίνει για την πορεία του κόσμου από εκείνη τη στιγμή και μετά? Καταρχάς συνέβη μια κάποια ιστορική στιγμή. Είτε θέλουμε να αναγνωρίσουμε και να αποδώσουμε στον Ιησού Χριστό ότι είναι ο Υιός του Θεού, που πιστεύουμε, και αυτή είναι η αρχή της πίστεώς μας και η βάση,
είτε όχι, σημασία έχει να συνέβη ένα γεγονός, μια κάποια ιστορική στιγμή, το οποίο αυτό γεγονός έχει επηρεάσει και επηρεάζει την ανθρώπινη ιστορία. Διότι αν προσέξουμε, μετά την εμφάνιση του χριστιανισμού, πώς συμπεριφέρεται ο Ιουδαϊσμός και στη συνέχεια πώς συμπεριφέρεται ο μαμεθανισμός, πώς εμφανίζεται και τι βάση έχει και τι προϋποθέτει. Λοιπόν, είναι ένα σημείο το οποίο μέχρι σήμερα αντέχει και το οποίο συζητιέται μέχρι τη σήμερα. Η προσπάθεια να αποδείξουμε ότι δεν γεννήθηκε ο Χριστός για πολλούς και διαφόρους λόγους ότι ήταν, δεν θα μπορούσε να υπάρχει πιο καλωστημένο ψέμα που να αντέχει τόσους αιώνες και να έχει δημιουργήσει τέτοια παράδοση μέσα στην ανθρώπινη πραγματικότητα. Κάτι πρέπει να συνέβη. Και αυτό το οποίο συνέβη το κάτι της, φαίνεται ότι δημιουργείται η Εκκλησία και η Εκκλησία είναι αυτή η οποία έχει φέρει ένα καινούριο μήνυμα μέσα στην ανθρώπινη κοινωνία από εκείνα όλα τα χρόνια. Το θέμα το μεγάλο είναι πώς αξιολογήσουμε αυτό το μήνυμα που έρχεται ο Χριστός και γίνεται άνθρωπος. Πρώτα απ' όλα, γιατί ένας Θεός να γίνει άνθρωπος. Στην ανθρώπινη φαντασία της εποχής εκείνης και σε κάθε φαντασία δεν μπορεί ότι ο Θεός έχει καμία σχέση με τα ανθρώπινα. Φιλοσοφικά προσπαθούσαν να εξηγήσουν πώς ο τέλειος Θεός, ο οποίος όπως τον υποψιαζόνταν, έχει καμία σχέση με την ανθρώπινη αυτή την ταπεινότητα και τη ρυπαρότητα, φόρεσε το ανθρώπινο σώμα με όλες τις ανάγκες, τι ήρθε να κάνει ένας Θεός, ενώ το Θεό τον είχαν πλάσει με τη φανταστία σου πάνω να είναι απρόσιτος επάνω στον Όλυμπο, στον οποιοδήποτε Όλυμπο πίστευα οι αρχαίες φιλοσοφίες και θεολογίες, να είναι απρόσιτος από τους ανθρώπους και να μην έχει καμία σχέση με τα δρόμενα των ανθρώπων και να τους έχουν εγκαταλείψει στη μοίρα του, τον άνθρωπο. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο. Τι όνομα θα το δώσεις και πώς θα το αντιμετωπίσεις, αυτό είναι το δεύτερο. Γιατί το ότι ο Χριστός έρχεται και γίνεται άνθρωπος έχει άμεση σχέση με αυτό που λέμε υπαρξιακό πρόβλημα του ανθρώπου. Και στην εποχή μας αυτά τα υπαρξιακά προβλήματα είναι πολύ πιο επιτακτικά και έντονα από ό,τι στο παρελθόν. Η ανθρωπότητα, παρόλο τα προβλήματα και τις γκρίνειες που εκφράζουμε, ιδίως ο δυτικός κόσμος, ποτέ δεν ήταν σε αυτό το επίπεδο οικονομικής ή βιωτικής ευμάρειας. Ποτέ οι άνθρωποι δεν είχαν τη δυνατότητα για τόσα πολλά καταναλωτικά αγαθά. Ποτέ οι άνθρωποι δεν είχαν τα μέσα για να περνάνε άκοπα την ημέρα τους και όχι σκυμμένοι πάνω στη γη σε ένα αλέτρι για να προσπαθούν να εξοικονομήσουν τον επιούσιο. Ό,τι και να πούμε, είμαστε σε πολύ καλύτερη μοίρα από άλλες εποχές. Ό,τι και να πούμε επίσης, στους πολέμους που κάνουμε είναι πολύ πιο εξελιγμένοι επιστημονικά, κάνουμε χειρουργικές επεμβάσεις πολεμικές και έχουμε την αίσθηση ότι είμαστε πολύ καλά. Και όμως, αν δούμε τα προβλήματα τα οποία συζητούμε και αναδεικνύουμε στην καθημερινότητά μας, τα προβλήματα εμφανίζονται, ίσως θα πούμε σήμερα και κλιματική αλλαγή, θα το πούμε πολλά άλλα ονόματα, τα προβλήματα τα οποία υποτίθεται ότι προβληματιζόμαστε και αγχώνεται ο κόσμος για το μέλλον και λέμε ότι η κατάσταση είναι αυτή, το 2050 έτσι θα είναι η κατάσταση, το 2100 έτσι θα είναι αυτή η κατάσταση και κάνουμε αυτές τις μακροχρόνιες αναλύσεις, θα δούμε ότι το πρόβλημά μας είναι πάντοτε το ίδιο. Ποιο είναι το πρόβλημά μας λοιπόν? Αυτό που είχε πάντοτε ο άνθρωπος από την αρχή, γιατί να ζω. Γιατί τα κάνω όλα αυτά τα πράγματα. Μαζεύουμε πλούτο, μαζεύουμε. Και εδώ πέρα είναι επίκαιρος ο Παπαδιαμάντης και θα συνιστούσε όταν έχουμε ευκαιρία, όσοι δεν έχουμε τα βιβλία του Παπαδιαμάντη, είναι πολύ εύκολο με το διαδίκτυο σήμερα να δούμε του Παπαδιαμάντη τα έργα, με το έργο Χαλασοχώριδες που έχει ο Παπαδιαμάντης και κάνει μια συγκλονιστική υπογράμμιση η οποία στέκεται σε κάθε εποχή. Ξέρεις, νωρίτερα μπήκα στη διαδικασία να κατεβάσω μερικά από αυτά στον υπολογιστή, εδώ μπροστά μου, μερικά από τα διηγήματά του. Λοιπόν, είναι όλο τυχαίος στα Χριστούγεννα του Τεμπέλη να το διαβάσω. Λέει, ήρχετο και η στρατίνα, νοικοκυρά,
με σπίτια, όπου εφώναζε στην αυλόπορτα, στο δρόμο και στο καπηλιό όλα τα μυστικά της. Ο Μαστροδημήτρης ο Φραγκοράφτης της εχρωστούσε 3 νίκια, ο Μαστροπαύλος ο Πισκολέτος 5 και τον μήνα που έτρεχε. Η Λενιό, η κουμπάρα της πέρασε Δευτέραν υποθήκην με δόλωνη στο σπίτι και τώρα είτο ανάγκη να τρέχει εις δικηγόρους και συμβολεογράφους για να εξασφαλίσει τα δίκαιά της. Λοιπόν, πόσο κοντά με το σήμερα. Ναι. Και σαν Έλληνικα αν το μεταφράσουμε, αν το μεταφράσουμε σε οποιοδήποτε γλώσσα άλλη, είναι σαν να έχεις μία δημοσιογραφική καταγραφή σε μια εφημερίδα της εποχής μας. Λέει ας πούμε εκεί πέρα στους θαλασσοχώριδες. Η πλουτοκρατία ήτο και είναι και θα είναι ο μόνιμος άρχον του κόσμου, ο διαρκής αντίχριστος. Αυτή γεννά την αδικίαν, αυτή τρέφει την κακουγίαν, αυτή τρέφει φθήρη σώματα και ψυχής. Αυτή παράγει την κοινωνική συπεδώνα, τη σύψη. Αυτή καταστρέφει κοινωνίας νεοπαγής. Απέχουμε πολύ από αυτό, αφού είμαστε μέσα σε αυτό. Αυτό λοιπόν, ο άνθρωπος πάντοτε έψαχνε μία διέξοδο και μία απάντηση στα προβλήματά του. Ο άνθρωπος κινείται ανάμεσα σε 2 άκρα. Γεννιέται και πεθαίνει. Το ένα είναι ότι προσπαθεί να βρει ένα νόημα στη ζωή αυτή και το άλλο είναι να απαντήσει στο μεγάλο ερώτημα τι γίνεται πέρα από τη ζωή. Να βρει νόημα στη ζωή, να δώσει διάσταση στη ζωή, να δώσει χρώμα σε αυτή τη ζωή και αν θα δούμε όλη η αρχαία φιλοσοφία ήταν μια θεολογία πάνω σε αυτά τα μεγάλα τα προβλήματα. Είτε να τα αγνοήσεις τα προβλήματα και αυτό είναι μια στάση, είτε να δώσεις μια κάποια απάντηση, είναι και αυτό μια στάση. Σημασία έχει όμως ότι ζούμε όλοι στην περιφέρεια ή μέσα στο μάτι των προβλημάτων αυτών. Έτσι λοιπόν, όταν κηρύχθηκε το Ευαγγέλιο, δεν ήταν τυχαίο ότι πολύ γρήγορα τόσος κόσμος συγκινήθηκε και το ακολούθησε. Δεν είχε τίποτα να προσφέρει δελεαστικό ο χριστιανισμός όταν ακούστηκε. Ούτε παρηγορούσε, ούτε τίποτα, αλλά μετά έδινε μία αλήθεια η οποία στη ζωή των ανθρώπων όσοι την δέχτηκαν, η αλήθεια αυτή έδωσε χρώμα και διέξοδο στη ζωή τους. Όταν έρχεται ο Χριστός στην γέννηση, βρίσκεται στη Βηθλεέμ της Ιουδαίας σε συγκεκριμένο ιστορικό τόπο και χρόνο. Βρίσκεται στο στάβλο του Πανδοχείου. Δεν υπήρχε χώρος γιατί είχε κατακλείσει τη μικρή πόλη της Βηθλεέμ κόσμος πολύς για την απογραφή. Και έγινε η απογραφή. Ήταν η πρώτη απογραφή που συνέβη όταν η περιοχή της Συρίας και η Παλαιστίνη που εντασσότανε, η Παλαιστίνη πέρασε απευθείας στη διαχείριση των Ρωμαίων και όχι κάτω από τον πελάτη βασιλιά που είχε τον νωρίτερα. Και ήθελαν να έχουν άμεση αίσθηση του οικονομικού πλούτου και των δυνατοτήτων της επαρχίας αυτής. Λοιπόν, έρχονται οι ποιμένες. Τους εμφανίζεται ο άγγελος στους ποιμένες και τους λέει να πάτε εκεί πέρα, να γεννήθηκε ο Μεσσίας του κόσμου. Αυτό θα σώσει τον κόσμο από τις αμαρτίες του. Και εμφανίζονται οι άγγελοι και ψάλουν το δόξα εν υψίς Θεό και πηγής ειρήνη. Που σημαίνει ότι η ειρήνη του Θεού έρχεται στη γη με το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Λένε τόσα χρόνια που ήρθε ο Χριστός και ρίχθηκε το Ευαγγέλιο, γίνανε χριστιανοί ονομαστικά τόσοι και τόσοι άνθρωποι. Ποια ειρήνη είναι? Η ειρήνη είναι σε αυτούς που αποδέχθηκαν τον Χριστό. Πολύ απλά. Δεν επιβάλλει την ειρήνη του, διότι αν επιβάλλει την ειρήνη του θα είναι η ειρήνη η δικιά του. Δεν θα είναι η ειρήνη του καθενός που έχει ανάγκη. Έχει ένα περίφημο ποίημα ο Έλιοτ που λέει η ειρήνη του βαρώνου δεν είναι ίδια με την ειρήνη του δουλοπάρικου. Η ειρήνη του αυτοκράτορα δεν είναι ίδια με την ειρήνη του φορολογούμενου. Οπότε ο καθένας στην ειρήνη επιβάλλει το δικό του τρόπο. Η μόνη ειρήνη η οποία έχει αντοχή είναι αυτή η ειρήνη της καρδιά μας, την οποία την προσφέρει ο Χριστός. Και λέει το Ευαγγέλιο που κηρύσσεται, δεν επιβάλλει κανέναν και τίποτα, σου προσφέρω μια αλήθεια. Δοκίμασέ την και από εκεί και πέρα εσύ αποφάσισε μόνος σου. Τώρα αν συμβαίνουν αυτά στον κόσμο και αν συμβαίνουν οι συμπεριφορές των κατόνομα χριστιανών έχουν αυτοί που έχουν αιματοκυλήσει τόσες φορές στην ανθρώπινη ιστορία
και στο πρόσφατο παρελθόν και στις ημέρες που μιλάμε υπάρχουν αδελφοί μας, υπάρχουν κοινωνίες οι οποίες πονούν, κλαίνε, οι γονείς θάβουν τα παιδιά τους, χάνεται κόσμος πολύς, άλλοι μεταναστεύουν, ταξιδεύουν χωρίς να ξέρουν πού να πάνε και για έναν καλύτερο κόσμο. Αυτά που οφείλεται στη δική μας την αλαζονία και στην μικροπρέπεια. Γι' αυτό λοιπόν το Ευαγγέλιο έχει πολλά πράγματα να πει και πολύ δε περισσότερο η γέννηση του Χριστού είναι μία άλλη πραγματικότητα. Δεν έχει καμία σχέση ούτε με τους φωτισμένους δρόμους, ούτε με τις καταφώτινες διαφημίσεις των βιτρινών των πολυκαταστημάτων και με τον καταναλωτισμό. Είναι πέρα από όλα αυτά. Αυτά είναι τα σχήματά τους έξω, που είναι μια αφορμή για πολλούς και διαφόρους μας να βγούμε εμείς από την καθημερινότητά μας. Αν και το πρόβλημα της καταθλίψεως των εορτών επανέρχεται δρυμύτερο στην εποχή μας. Πάλι γιορτές, κόσμος πολλοί συμμαζεύονται, έχουν κάτι να πούνε μεταξύ τους, εμείς άλλοι μένουμε απ' έξω και υποφέρουμε. Έχει πολλά λοιπόν να πει το Ευαγγέλιο στην εποχή μας. Παρόλες τις αδυναμίες που οι εκκλησίες διακονούμε αυτό το μήνυμα, με τις ατέλειές μας, τις μικρότητες μας, άνθρωποι είμαστε και εμείς ανάμεσα στους άλλους, τα ίδια προβλήματα έχουμε, ή ότι πολλές φορές χωρίς να έχουμε ξεπεράσει να αντιμετωπίσει τα προσωπικά μας προβλήματα, φιλοδοξούμε να λύσουμε τα προβλήματα των άλλων και τα προβλήματα του κόσμου. Απόδειξη ο τρόπος με τον οποίο κάνουμε τις διεθνείς συναντήσεις και τα φόρουμ και τις συζητήσεις για να λύσουμε τα προβλήματά μας, τα οποία ουσιαστικά υπογραμμίζουμε και αποδεικνύουμε ότι τα προβλήματα είναι ζωντανά και δεν μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε διότι είμαστε φορείς των προβλημάτων εμείς. Ο κόσμος δεν αλλάζει, δεν αλλάζουμε εμείς. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, συνομιλούμε με τον δόκτορα θεολογίας, πιζαντινολόγο, τον αρχιμανδρίτη Παντελεήμονα Τσορμπατζόγλου, τον ιερατικός προϊστάμενο του Ιερού Ναού Αγίων Αναργύρων του Ψηρή, για την γέννηση του Χριστού και για όλα εκείνα τα στοιχεία τα οποία κόμισε το μήνυμα της γέννησης στην ανθρωπότητα. Σεβαστέ μου, πατέρα Παντελεήμονα, θέλω να ρωτήσω, σε επίπεδο κοινωνικού βηματισμού, παγκόσμιου κοινωνικού βηματισμού, αυτό ακριβώς το γεγονός της γέννησης και στη συνέχεια ο βαθμός τον οποίο επηρέασε γενικότερα το κήρυγμα του Ιησού και των Αποστόλων του, ειδικά την Δύση. Αν θα μπαίναμε στην διαδικασία σήμερα, 20 και πλέον αιώνες μετά, να κάνουμε μια αποτίμηση και κυρίως να σταθούμε στο γεγονός ότι ναι μεν η Εκκλησία, το σώμα των πιστών, ανεξαρτήτως δογμάτων, παραμένει σε μεγάλο βαθμό πολύ σημαντικό κομμάτι της ανθρωπότητας, αλλά από την άλλη μεριά ο επηρεασμός της εθνικής αλλά και της συλλογικής, της παγκόσμιας πορείας των κρατών δείχνει να μην δίνει την παραμικρή σημασία σήμερα στο συγκεκριμένο μήνυμα. Σας προβληματίζει αυτή η εξέλιξη? Με προβληματίζει αυτό, διότι εάν το αλάτι χάσει το άλας μορανθεί, Ναι, ακριβώς, αν χάσει τη δύναμή του, τότε και γίνει σαν να λέει, το πετάμε έξω στον δρόμο. Ότι και εμείς με τις προσπάθειά μας να γίνουμε αρεστοί μέσα στον κόσμο έχουμε χάσει αυτή την οξύτητά μας και την διζητικότητά μας στην κοινωνία. Προσπαθούμε να κρατήσουμε τους αριθμούς μας και εμείς, όπως κάνουν οι εκκλησίες, όπως κάνουν τα πολιτικά κόμματα, κάνουν τις δημοσκοπήσεις, μετράνε τις τάσεις, και θέλουμε να δούμε πώς πηγαίνουμε καλά για να συντηρήσουμε ουσιαστικά τον εγωισμό μας. Και όμως αυτή δεν είναι η Εκκλησία, ούτε είναι αυτό το Ευαγγέλιο το οποίο διασώζεται σήμερα, όπως και σε κάθε εποχή, και βλέπουμε πέρα από αυτή την επισημότητα η οποία συγκινεί κάποιους ανθρώπους και τους δίνει κάποιο νόημα, ότι υπάρχει ένα άλλο μέρος
τις κοινωνίες, οι οποίοι γιατί καταφεύγουν σε πνευματικούς ανθρώπους ή έχουμε τους μυστικούς σε κάθε εποχή. Και πέρα από την Ορθοδοξία και στον Προτεσταντισμό και στον Καθολικισμό έχουμε πολλές προσωπικότητες οι οποίες έχουν αναδεχθεί αυτούς που λέμε μυστικούς, δηλαδή ανθρώπους με ιδιαίτερη πνευματικότητα και με διεισδυτικότητα στα προβλήματα, έχουν πάρει τις αποστάσεις τους από τα επισήμως δρόμενα και προσπαθούν να επηρεάσουν και να συγκινήσουν τους ανθρώπους και να τους κατευθύνουν στον πυρήνα των προβλημάτων. Η έλλειψή μας η μεγάλη είναι διότι είμαστε άνθρωποι, είμαστε επιπόλαιοι στην ανάλυση των προβλημάτων και πολύ δε περισσότερο είμαστε οκνηροί στην ανάληψη πρωτοβουλειών. Θυμάμαι κάπου στις δεκαετίες πίσω, στη δεκαετία του 50, όταν ο μεγάλος Ιεραπόστολος ο Ραούλ Φολερό, που αυτός ήταν ο Απόστολος των Λεπρών, που μαστιζόταν η Αφρική από τη λέπρα, στο καθεδρικό ναό των Παρισίων έκανε το κήρυγμα το χριστουγεννιάτικο και είπε «Δεν ζητάω πολλά πράγματα, ζητάω ένα πολεμικό αεροπλάνο να μου χαρίσετε και με τα χρήματα έγινα να εξαλείψουμε τη λέπρα στην Αφρική». Κανείς δεν τον άκουσε. Ήταν τόσο το κόστος να εξαλείψουν αυτή τη μάστιγα. Και λέμε σήμερα για τόσα πολλά πράγματα, λίγο να περικόψουμε αυτές τις δαπάνες και οι πιο φτωχές χώρες κάνουν τις μεγαλύτερες δαπάνες για να συντηρήσουν και την εσωτερική τους δικτατορία αλλά και το διεθνές τους πρόσωπο. Ας μην κρυβόμαστε, είναι οι αποφάσεις που παίρνουμε εμείς. Οι φοβίες, οι προσωπικές μας ανασφάλειες είναι αυτές που μας οθούν σε αυτές τις πρωτοβουλίες και έτσι υποφέρουν οι άνθρωποι. Και το χαρακτηριστικό της ανθρώπινης ιστορίας δεν είναι η θαυμοστρεφή σε στρατηγία, αλλά είναι το αίμα που ρέει των αθώων με κάθε ευκαιρία και σε κάθε τόπο. Εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα, ότι η Ανάσταση αν δεν γίνει μέσα μας, η γέννηση αν δεν γίνει μέσα μας, δεν πρόκειται να μας σώσει τίποτα. Μάλιστα. Θέλω να έρθουμε σε κάποια πράγματα τα οποία μας αφορούν λίγο περισσότερο ως λαό, κάποια στοιχεία τα οποία έχουν να κάνουν με την ιστορική διαδρομή του ελληνισμού. Το να πάμε πίσω μακριά και να σταθούμε σε κάποια σημεία παρέλκει, πιστεύω, τούτη τη στιγμή. Θέλω να σας ρωτήσω ευθέως, σας προβληματίζει το γεγονός ότι μια χώρα όπως η Ελλάδα, η οποία κατάφερε τα στοιχεία του ελληνισμού μαζί με τα στοιχεία του χριστιανισμού και ειδικά της Ορθοδοξίας να τα ανταμώσει και να πορευτούν αρμονικά, συμπληρωματικά, με τέτοιο τρόπο που διαμόρφωσαν στάση ζωής, συλλογικής ζωής. Τούτη την ώρα δείχνουν να υποχωρούν και στο ένα σκέλος και σε αυτό του ελληνισμού και στο άλλο σκέλος, το σκέλος της μαρτυρίας και της θα έλεγα επιρροής της Εκκλησίας στον πολίτη, στο λαό. Το θέμα το μεγάλο μας είναι ότι δεν έχουμε κατανοήσει ότι αυτοί υπάρχουμε ακόμη και σήμερα εξ αυτής της ιδιοπροσωπίας την οποία κατορθώσαμε να διατηρήσουμε και να συντηρήσουμε όλα αυτά τα χρόνια. Αν θα δούμε, ο Παπαδιαμάντης το είπε πάρα πολλές φορές, δεν μπορεί να γίνει ούτε να είμαστε Εγγλέζοι, ούτε Γάλλοι, ούτε Γερμανοί, δεν μπορούμε να γίνουμε σαν και αυτούς γιατί δεν είμαστε. Έχουμε άλλες προϋποθέσεις και αυτές οι προϋποθέσεις είναι που παρόλο τον κόπο και το ιστορικό βάρος το οποίο έχουμε ή τις ατυχίες μέσα στην πορεία μας, στην ιστορική, κατορθώνουμε να επιβιώσουμε μέχρι σήμερα γιατί υπήρχαν κάποιες ιδέες, υπήρχε μια σπονδυλική στήλη που κρατούσε αυτή την κοινωνία που λέγεται ελληνική κοινωνία. Τα τελευταία χρόνια έχουμε μια μαζική εισβολή ξένων συνηθιών που είναι ξένες προς στις νοοτροπία αλλά και στις αναγκαιότητες της ελληνικής κοινωνίας. Ο καθένας μπορεί να είναι ό,τι θέλει γιατί έχει λύσει προπολού τα προβλήματά του
έχει πλουτίσει με τον ΑΒ τρόπο, έχει δημιουργήσει ένα συσσωρευμένο πλούτο εις βάρος άλλων. Σημασία έχει ότι αυτός έχει την πολυτέλεια να κάνει. Εμείς δεν έχουμε αυτή την πολυτέλεια, διότι ακόμη δεν έχουμε αντιμετωπίσει πρακτικά προβλήματα επιβιώσεως. Και αυτό αναδεικνύεται ότι όσο είναι περισσότερο διεθνοποιείται το περιβάλλον και τόσο νομίζουμε ότι με αυτούς τους παγκόσμιους συσχετισμούς θα βρούμε και εμείς τη θέση μας σε κάποια πλευρά της ιστορίας που θέλουμε να την ονομάζουμε σωστή, ότι θα έχουμε το ίδιο πρόβλημα επιβιώσεως όπως είχαμε πάντοτε και πολλές φορές είναι πολύ πιο έντονο, διότι κατά πώς λέει και ένας σοφός ότι όταν κοιμηθείς πάνω στο χιόνι είναι γλυκός ο ύπνος, αλλά δεν θα ξυπνήσεις ποτέ. Επαναπαυόμαστε σε δάφνες ή σε βοήθεια κάποιων άλλων ότι θα σπέσουν, θα μας συνδράμουν ή τα συμφέροντά τους συμπίπτουν. Τα συμφέροντά τους δεν συμπίπτουν ποτέ με τα συμφέροντα τα δικά μας, διότι ο καθένας τα βλέπει με τα δικά του μάτια. Και από το ίδιο παράθυρο να βλέπουμε την ίδια εικόνα, ο καθένας βλέπει την εικόνα που θέλει με τα δικά του μάτια. Και το λάθος μας είναι ότι προσπαθούμε να τους μοιάσουμε ή να μιμηθούμε. Και γι' αυτό ξαναλέω ότι είναι επικαιρότατος ο Παπαδιαμάνης που αυτά τα είχε επισημάνει προπολού και τα είχε στυλιτεύσει. Και εδώ πέρα είναι το πρόβλημα, τι προσφέρει η Εκκλησία πέρα από αυτά που βλέπουμε τις εκδηλώσεις, τα χρυσά τα οποία φοράμε, εμφανιζόμαστε, κυκλοφορούμε, ή και τα κηρύγματα τα οποία αυτές τις μέρες θα πούμε, πόσο εμείς αυτά τα καταλαβαίνουμε και πόσο είμαστε μέσα σε αυτό το πνεύμα των Χριστουγέννων. Γιατί το είπα και θα το ξαναπώ ότι αυτός που δεν έχει τα Χριστούγεννα στην καρδιά του ποτέ δεν θα τα βρει κάτω από ένα δέντρο. Το θέμα είναι αυτό, εμείς που έχουμε την καρδιά μας. Και είναι και η ευθύνη μεγάλη των εκκλησιών, όλων των εκκλησιών, όσοι θέλουν να λέγονται χριστιανικές εκκλησίες, όσοι θέλουν να τα πιστεύουν αυτά τα πράγματα, ότι έχουμε ιστορικό καθήκον από την πλευρά μας να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να απαλύνουμε αυτή την κατάσταση. Την αλήθεια να την πούμε με σύγχρονο τρόπο, κατανοητό τρόπο, αλλά να είναι αλήθεια. Αν και εμείς γίνουμε σαν τους άλλους, τότε δεν θα έχουμε να συνεισφέρουμε τίποτα. Και πολύ δε περισσότερο ότι τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν η κοινωνία μας, ο ελληνισμός στην άκρη αυτή του κόσμου, αλλά και στη διάσπορα. Στον κόσμο όλων που ζουν και οι Έλληνες είναι τα ίδια προβλήματα. Ακόμη δεν έχουμε εξασφαλίσει μερικά πράγματα τα οποία για τους άλλους είναι προ πολλών χρόνων εξασφαλισμένα. Την ειρήνη και την ηρεμία στην περιοχή, ένας διάλογος επικοδομητικός με τους γείτονες. Αυτά δεν έχουν εξασφαλιστεί, τα οποία για τους άλλους είναι αυτονόητα και γι' αυτό πολλές φορές δεν μας κατονοούν για το άγχος που έχουμε. Και εδώ πέρα πρέπει να πούμε το άλλο το δύσκολο, ότι οι αλλαγές που συμβαίνουν στην ελληνική κοινωνία είναι ραγδαίες. Δηλαδή σε άλλες κοινωνίες πήραν δεκαετίες ή πολλές δεκαετίες για να συμβούν. Στην ελληνική κοινωνία μπορούμε να ψηλαφίσουμε τις αλλαγές μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Τι σημαίνει αυτό εδώ? Σημαίνει ότι είμαστε γρήγοροι και τα έχουμε χωνέψει, ή ότι σερνόμαστε από ένα χήμαρο χωρίς να ξέρουμε και πού θα είναι, γιατί οι χήμαροι ποτέ δεν ξέρουμε πού καταλήγουν? Όχι, να σας πω, εγώ το παρομοιάζω σαν το καρότσι του σούπερ μάρκετ. Έχουμε ένα καρότσι, περνάμε ανάμεσα από τα ράφια και βάζουμε ό,τι να είναι, ό,τι μας γυαλίζει, χωρίς να κοιτάζουμε αν μας χρειάζεται ή πώς θα το χρησιμοποιήσουμε. Το αποτέλεσμα να συσσωρεύουμε τόσα πολλά και περιτά, τα οποία δεν ξέρουμε τι αν τα κάνουμε. Και επειδή εξοδέψαμε το χρήμα μας για να τα πάρουμε, προσπαθούμε να δικαιολογήσουμε και την χρησιμότητά τους. Άκρητα και αμάσαιτα τρώμε αυτά τα οποία οι άλλοι μας παρουσιάζουν, μας σερβίρουν, αυτοί για το δικό τους λόγο, δεν είναι όμως ο λόγος αυτός και ο δικός μας. Ο καθένας πρέπει να βρει το λόγο της επιβιώσεώς του και για να δώσει νόημα στη ζωή του. Και αυτές οι αρχές
και το ήθος το οποίο έχει καλλιεργήσει ο χριστιανισμός και η Εκκλησία όλα αυτά τα χρόνια, παρόλες τις ελλείψεις μας, τις βιωτικές, είχαμε ένα διαφορετικό ήθος να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση. Παλαιότερα σε μία εκπομπή τηλεοπτική για το αμέσως μετά την εποχή των επιβολής των μνημονίων που είχαμε μια συρρίκνωση και μια μείωση της ευμαρίας που είχαμε συνηθίσει τις προηγούμενες δεκαετίες, έφερα στο μυαλό μου τέτοιες ημέρες τα Χριστούγεννα του 1923-1924 που οι πρόσφυγες ήταν στις παράγκες, στα τσαντήρια. Ένα κομμάτι Καραβόπανο και σε αυτήν την παγωνιά. Παγωνιές οι οποίες στην εποχή μας έχουμε ξεχάσει εκείνους τους καιρούς. Οι άνθρωποι αυτοί μπόρεσαν να μην κοιτάξουν στο πίσω τους, να κοιτάζουν μπροστά, να έχουν τη δύναμη και να φτιάξουν αυτή τη νέα Ελλάδα. Είχαν άλλα ψυχικά αποθέματα και άλλη δύναμη να τα κάνουν αυτά και παρακαλώ δεν ήταν άνθρωποι οι οποίοι ήταν εξοικειωμένοι στη φτώχεια και στην τέτοια, διότι ήταν πολλοί νοικοκυρέοι, αρχοντάδες και ξεκίνησαν από την αρχή. Είχαν άλλο ψυχικό απόθεμα για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν όλα αυτά τα πράγματα. Εμείς σήμερα τι ψυχικά αποθέματα έχουμε? Εάν το σούπερ μάρκετ δεν έχει, αισθανόμαστε τόσο άδειοι και τόσο φτωχοί και ζούμε μονίμως σε μια κατάσταση πανικού. Γιατί παρόλη την αντιμετώπιση υποτίθεται θετικά των βιωτικών προβλημάτων αναγκών μας, έχουμε αποκαλύψει τις πνευματικές μας ελλείψεις. Έχουμε χάσει τις ιδέες εκείνες, την αισιοδοξία και τη δύναμη που είχε ο Έλληνας μέσα στην ιστορία να πορεύεται, να παλεύει για να αγωνίζεται για κάτι παραπάνω και να το πετυχαίνει αυτό, γιατί είχε ηθική δύναμη εσωτερική. Δεν κοίταζε το πρόβλημα, προσπαθούσε να βγει από το πρόβλημα και είχε άλλη αισιοδοξία και άλλο θάρρος. Αυτές είναι οι εικόνες οι οποίες εμφανίζει σήμερα η εποχή μας. Από πού τα αντλούσε όλα αυτά τα χαρακτηριστικά όμως, αγάπητε μου? Πίστευε στο Θεό. Πίστευε στο Θεό, πίστευε και στην κληρονομιά του. Ήταν αυτό που είχε μέσα του, αυτό το οποίο τον συντηρούσε όλα αυτά τα χρόνια και αυτό που τον έβγαζε πάντοτε από τις λάσπες της ιστορίας. Και ενώ είχε τόσο δύσκολο περιβάλλον, είχε κατορθώσει να επιβιώσει, όχι μόνο να επιβιώσει, αλλά και να δημιουργήσει. Ας κοιτάξουμε πόσες φορές ο ελληνισμός και οι Έλληνες και οι χριστιανοί βρεθήκανε μέσα στα ποτάμια αίματος στην εποχή της τουρκοκρατίας, πόσους διωγμούς είχε διωχθεί, σε τι κατάσταση και σε τι αμφισβήτηση μονίμως ζούσαμε, κατόρθωσε να επιβιώνουν. Κατόρθωνε το παιδί του να στερείται, να το στέλνει να μάθει γράμματα, να το μάθει το παιδί του να έχει αρχές μέσα, να μάθει το παιδί του να διαβάζει τους αρχαίους και να ξέρει ότι είναι απόγονος εκείνων των μεγάλων, να τους δίνει ονόματα στα παιδιά τους, ιστορικά ονόματα της αρχαιότητας, τα οποία ας προσέξουμε και τις άλλες κοινότητες που ζούσαν σε χρόνια της τουρκοκρατίας. Πόσες είχαν σχολεία, τι είδους σχολεία και πόσο ήταν μέλημα της κοινότητας η παραγωγή μορφωμένων ανθρώπων. Μα σχολείο και εκκλησιά είχανε. Σχολείο και εκκλησιά δεν γινόταν αλλιώς. Και μπορούν να κατηγορούν και να λένε ότι τα μαθαίναν τα κολυβογράμματα από τα εκκλησιαστικά βιβλία, αλλά είχαν εκκλησιαστικά βιβλία και μαθαίναν γράμματα. Και είναι αυτό το οποίο συνέβη, αυτό το οποίο δεν θέλουμε να καταλάβουμε, ότι ο προορισμός, το λέμε σήμερα, ο δάσκαλος είναι να σε μάθει να διαβάζεις και να μην σου λέει το τι θα διαβάζεις. Λοιπόν, μάθαιναν τα παιδιά τα γράμματα για να ξέρουν να βρουν τον εαυτό τους. Στην ιστορία, εκείνη η πιο κοινότυπη έκφραση, η οποία έχει επιβιώσει από τα πανάρχια χρόνια μέχρι σήμερα, είναι αυτό που λένε οι Έλληνες γονείς στο παιδί τους: μάθε παιδί μου γράμματα. Αν δούμε στα πτωχοδρομικά του 13ου αιώνα, εκεί που του έλεγε η μάνα του: μάθε παιδί μου γράμματα για να ανέβεις κοινωνικά. Είναι μια κραυγή ή μια παρότριση η οποία έχει επικαιρότητα, είχε και έχει πάντοτε επικαιρότητα. Αυτό είναι μερικές αρχές οι οποίες δείχνουν ότι είναι διαχρονικές και μας εμπνέανε και μας δίνουν δύναμη. Και πολλές φορές μέσα σε αυτή τη διαπίστωση της καταστάσεως μας πιάνει και μια
έτσι, απογοήτευση, όσο προβληματιζόμαστε, σκεφτόμαστε, την οποία εγώ δεν συμμερίζομαι αυτή την απογοήτευσή του, διότι δεν έχει καμία σχέση να κάνει ούτε με τον πολιτισμό μας, ούτε με το ηθικό έρευνα που έχουμε μέσα μας. Θα βρούμε τρόπο να το ξεπεράσουμε. Είναι σαν μετά από ένα σεισμό έχουμε μετασεισμούς μέχρι ότου να ερεμήσουν τα πράγματα. Θα ξαναβρούμε πάλι τον εαυτό μας. Ένα παράδειγμα να σας πω. Βλέπω ότι στο τελευταίο καιρό όλο και περισσότερο εκδοτικοί οίκοι επανέρχονται στο πολυτονικό. Αυτό μου αρέσει. Δείχνει μια αντίσταση. Οι άνθρωποι που καταλαβαίνουν αρχίζουν να προβληματίζονται. Και μην ξεχνάμε, όλες οι αλλαγές ξεκινάνε από κάπου. Αν η αλλαγή έρθει από πάνω, δεν έχει μακροημέρευση. Όταν η αλλαγή προέρχεται από το κοινωνικό στρώμα, τότε έχει... Έχει σήμερα τη δυνατότητα το κοινωνικό στρώμα. Με μέσα μαζικής εξαπάτησης, όχι ενημέρωσης. Με μέσα τα οποία προσπαθούν να λειτουργούν ως φωτοτυπικά μηχανήματα, από κάποιο πρότυπο δηλαδή, να βγαίνουν τα ίδια. Έχει αυτή τη στιγμή τη δυνατότητα ο σύγχρονος κόσμος, ο σύγχρονος Έλληνας, να κάνει όλη αυτή τη διεργασία που λέτε, ή πάλι μένει ο δρόμος, το χρέος, καμιά φορά ο δονκιχωτισμός σε ανθρώπους οι οποίοι αντιλαμβάνονται κάποια πράγματα και θέλουν να τα αλλάξουν μέσα από συζήτηση, μέσα από ζήμωση, μέσα από θεμέλια. Και το ότι μιλάμε ακόμη και σήμερα για το Παπαδιαμάντη και έχει τόσες εκδόσεις και σε νεότερες γενιές έχει τόση απήχηση, αυτό κάτι λέει. Από την άλλη να σας πω ότι έχει ξεπεραστεί εκείνο που λέγανε τα παλιά χρόνια. Το έγραψε η εφημερίδα ή το είπε μετά η τηλεόραση. Πλέον ο κόσμος δεν το δέχεται επειδή το έγραψε μια εφημερίδα, το είπε μια τηλεόραση, ότι αυτό είναι έτσι, πραγματικά συνέβη. Απόδειξη ότι όλα αυτά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης πόσο ερωτηματικά και πόσους προβληματισμούς αναδεικνύουν. Συμφωνώ μαζί σας, αλλά ξέρετε κάτι, όταν το μισό του εκλογικού σώματος αποστρέφει το πρόσωπό του από την πραγματικότητα και δεν θέλει να μπει στην διαδικασία να διεκδικήσει μια διαφορετική πορεία, και από το υπόλοιπο μισό, το μισό μπαίνει στην διαδικασία να αξιοποιήσει αυτό που ονομάζει λαϊκή εντολή και είναι το ήμιση αυτής, τότε τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο δύσκολα. Δεν θα πω ότι είναι τόσο δύσκολα τα πράγματα. Δεν είμαι αισιόδοξος, αλλά είμαι ρεαλιστής. Ξέρω την ψυχή του Έλληνα. Το ότι ακόμη κάνει το σταυρό του περνάντος από έξω από μια εκκλησία, ακούει την καμπάνα και κάτι το συγκινεί μέσα, είναι αυτά ερεθίσματα. Θα μου πείτε ότι οι νεότερες γενιές δεν έχουν μεγαλώσει με αυτά τα πρότυπα. Να σας ρωτήσω κάτι όμως. Αυτοί οι συγκεκριμένοι άνθρωποι εκπροσωπούνται σε επίπεδο ενίοχου, σε αυτούς που κρατούν το τιμόνι, από ανθρώπους που σκέφτονται κατά τον ίδιο τρόπο, ή τους εκπροσωπούν άλλοι, για παράδειγμα, που λένε ας πούμε ότι το δοχείο απορριμμάτων του Δήμου στη Γωνία έχει μεγαλύτερη αξία από το Μέγα Αλέξανδρο, λέω για παράδειγμα. Κοιτάξτε, θα υπάρχουν και αυτά και πρέπει να υπάρχουν, γιατί κοινωνία είμαστε, και για να χρησιμοποιήσω την παρομοίωση κάποιου παλαιότερου που έλεγε ότι τι να κάνουμε, όλο το σπίτι δεν μπορεί να είναι ένα σαλόνι, θα έχουμε και την κουζίνα, θα έχουμε και τους βοηθητικούς χώρους, θα έχουμε και τουαλέτες. Κοινωνία είμαστε, όλοι αυτοί θα υπάρχουν, και το σπουδαιότερο είναι ότι το ότι επιτίθονται με αυτόν τον τρόπο δείχνει ότι ακόμη υπάρχει προβληματισμός και σε αυτούς μέσα τους. Θα πρέπει ιδιαίτερα να σκεφτούμε όταν πάψουν να ασχολούνται με αυτά και το κυρίαρχο αίσθημα να είναι αδιαφορία. Εκεί θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Όσο αντιδρούν με αυτά τα πράγματα και όσο προκαλούν με τον ΑΒ τρόπο, δείχνει ότι ακόμη υπάρχει πεδίο προβληματισμού και δυνατότητα μετατοπίσεως. Η αδιαφορία θα είναι το μεγάλο μας πρόβλημα. Και γι' αυτό είναι η ευθύνη όλων των ανθρώπων οι οποίοι παράγουν σκέψη και καταλαβαίνουν
να μην κρατούν τις σκέψεις του προβληματισμού τους στο μικρό τους περιβάλλον και να λένε χάλασε ο κόσμος, δεν γίνεται τίποτα. Πάντοτε γίνονται πολλά πράγματα. Γιατί πότε είναι όριμες οι συνθήκες, αυτό δεν μπορούμε να το πούμε. Εκεί που φαινόταν, σας φέρω ένα πολύ έντονο παράδειγμα, εκεί που φαινόταν ότι κυριαρχούσε η Περσική Αυτοκρατορία και έφτανε μέχρι το Στριμμό, να είχε όλο, πιο μεγάλη αυτοκρατορία ήταν τη Μεσοποταμία σε έκταση, μεγαλύτερη ήταν η αυτοκρατορία μετά η Ρωμαϊκή. Ήρθε ένας Αλέξανδρος, πήρε μερικές χιλιάδες, πέρασαν απέναντι και έφτασαν στα βάθη του κόσμου. Μην είμαστε απεσιόδοξοι, αλλά να είμαστε ρεαλιστές και περισσότερο να ξέρουμε αυτό το οποίο κουβαλάμε μέσα μας και το αίμα το οποίο ρέει στις φλέβες μας. Και κατά πώς έλεγε και ο αείμνηστος ο Τσιρόπουλος, κάποτε η Ελλάδα θα γυρίσει να βρει την Ελλάδα. Και εδώ πέρα όμως είναι η μεγάλη ευθύνη των πνευματικών ανθρώπων, οι οποίοι πρέπει να κάνουμε το καθήκον μας και να πούμε την αλήθεια στο σωστό χρόνο και με το σωστό τρόπο. Και η Εκκλησία εδώ πέρα έχει τη μεγάλη ευθύνη να πούμε τα πράγματα έτσι όπως είναι και να κηρύξουμε αυτή την Ανάσταση και την δύναμη να τη δώσουμε στον άνθρωπο. Η παρηγοριά η δικιά μας δεν είναι παρηγοριά θοπίας. Είναι ότι παρηγορώ ότι είμαι κοντά στον άλλον και πορεύω μαζί του με τα προβλήματα και τις ανάγκες του. Και γι' αυτό πρέπει να προβάλλουμε εντονότατα το μήνυμα των Χριστουγέννων, να το υπογραμμίσουμε και το σπουδαιότερο να το ζήσουμε εμείς αυτό το μήνυμα. Έχει τεράστια αξία αυτό που είπατε. Θέλω από καρδιάς να σας ευχαριστήσω για αυτήν την συζήτηση που είχαμε, γιατί πραγματικά με πολύ ξεκάθαρο τρόπο στείλατε μέσω της εκπομπής ένα εξαιρετικά επίκαιρο μήνυμα που έχει σχέση με το μήνυμα της γέννησης του Χριστού και γενικότερα της κληρονομιάς που κουβαλάμε όλοι εμείς μέσα από 20 και πλέον αιώνες μιας πορείας που ειδικά για την πατρίδα μας είναι ταυτισμένη με τον ιστορικό της βηματισμό και το πεπρωμένο της, λένε πολλοί. Να τελειώσουμε με μια ατάκα ενός ποιητή. Όταν μια μέρα βρεθούμε στη Δευτέρα Παρουσία μπροστά στο θρόνο της κρίσεως και απλώσουμε τα χέρια μας και θα του πούμε «Να, τα χέρια μας είναι καθαρά το αίμα των αδελφών μας, δεν φωνεύσαμε». Τότε ο Χριστός θα μας πει «Ναι, μπορεί να είναι καθαρά αλλά είναι άδεια. Τα χέρια μας είναι τρύπια από αυτά που δεν κάναμε σε έναν από τους ελαχίστους αδελφούς του Χριστού, τους φτωχούς». Και η κρίση υπάρχει γιατί τα χέρια μας είναι τυφλά, σακαταμένα από το βάρος όλων αυτών που δεν έδωσαν. Σακαταμένα από το βάρος όλων αυτών που δεν έδωσαν. Ας μάθουμε λοιπόν να δίνουμε. Ο Θεός μας έδωσε, δεν μας πούλησε. Όπως μάθουμε εμείς, μαθαίνουμε στη συμπεριφορά μας την καθημερινή. Θερμές ευχαριστίες στην ευχή σας. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα. Στο γεννάτε εν ημίν. Χρόνια πολλά. Χαίρετε. Στο σημείο αυτό, φίλες και φίλοι, ακροάτριες και ακροατές, στην Ελλάδα, στην Κύπρο, σε όλο τον κόσμο, ο κύριος Παναγιώτης Ιατρίδης που ρύθμισε τον ήχο και ο Θανάσης Χούπης που ήταν στο μικρόφωνο της εκπομπής Έλληνες Παντού, σας στέλνουμε τον πιο θερμό χαιρετισμό μας. Γεια σας.